Γεια σας. Είμαι ο Δημήτρης Καραβασίλης, απόστρατος αξιωματικός από ειδικές δυνάμεις του Ελληνικού στρατού. Κατάγομαι από τα Τρίκαλα Θεσσαλίας και ζω τα περισσότερα μου χρόνια στην Αθήνα. Παράλληλα, ασχολούμαι 26 χρόνια με το δικτυακό μάρκετινγκ και είναι η καλύτερη στιγμή να ακολουθήσουμε όλη την εξέλιξη και το μέλλον σε αυτό το χώρο. Σήμερα θα σας κάνω μια επαγγελματική έξυπνη πρόταση, ακόμα άγνωστη στην Ελλάδα. Εάν ενδιαφέρεστε να δημιουργήσετε δεύτερη πηγή εισοδήματος παράλληλα με ό,τι κάνετε, ακόμα και αν δεν έχετε ασχοληθεί στο παρελθόν με τέτοιου είδους δραστηριότητα. Έχουμε κατακλειστεί από συνδρομητικές εταιρείες που μας προσφέρουν κάποια προνόμια. Οικονομικές αγορές, ταινίες, υπηρεσίες ασφάλειας, υπηρεσίες τηλεφωνίας, γυμναστήρια, προγράμματα και εφαρμογές στο ίντερνετ, ακόμα και το Twitter, το YouTube και πολλές άλλες. Είναι η νέα και ραγδαία παγκόσμια τάση. Οι εκατομμύρια συνδρομητές λοιπόν αποφέρουν περισσότερα έσοδα σε αυτές τις εταιρείες παρά από το προϊόν ή την υπηρεσία που λανσάρουν. Τι θα γινόταν αν μας έλεγε η Amazon στην αρχή που πουλούσε βιβλία στο διαδίκτυο και τώρα πουλάει τα πάντα, να συστήνουμε και σε άλλους να γίνουν συνδρομητές με το Amazon Prime πρόγραμμά της και θα μας δίνει ένα μέρος της συνδρομής τους σε εμάς αλλά και σε αυτούς που θα συστήσουν εκείνοι. Μέχρι το άπειρο, αυτό ακριβώς αφορά η πρότασή μου. Έχουμε τη Live Good, εταιρεία που ξεκίνησε 13 Δεκεμβρίου του 2022 και μέσα σε λίγους μήνες έχει φτάσει πάνω από 770.000 συνδρομητές σε 214 χώρες σε όλο τον κόσμο. Το προνόμιο εδώ είναι να αγοράζουν τα συνδρομητικά μέλη τους ό,τι θέλουν, όποτε θέλουν, προϊόντα ευεξίας και υγείας. Να έχουν πρόσβαση σε γκάμα προϊόντων και υπηρεσιών που διαρκώς θα αυξάνονται στο μέλλον σε οικονομικές τιμές απολύτου χοντρικής. Η Live Good, όπως και η Amazon, κερδίζει από τις συνδρομές και όχι από τις πωλήσεις. Η διαφορά εδώ είναι ότι μας επιστρέφει με ένα πολύ απλό σχέδιο αποζημίωσης χρήματα. Όχι μόνο για τα μέλη που συστήνουμε εμείς, αλλά και από μέλη που δεν έχουμε συστήσει. Μπορείς να χτίσεις δίκτυο μελών χωρίς να αγοράσεις ή να πουλήσεις ποτέ, απλά μόνο διαδίδοντας τη μοναδική αυτή ιδέα. Οι αμοιβές που λαμβάνουμε είναι εβδομαδιαίες και μηνιαίες, σε δικιά μας κάρτα ή τραπεζικό λογαριασμό. Φυσικά, εάν θέλετε, επιλέγουμε κρυπτονόμισμα για άμεσο και πολύ ευέλικτο τρόπο πληρωμής. Πληρώνετε $40 να δημιουργήσετε το δικό σας referral link μια φορά εφάπαξ και $9,95 συνδρομή για το πρώτο σας τρέχον μήνα. Σύνολο $49,95. Μετά από 30 μέρες, στο δεύτερο μήνα σας, θα τραβήξει αυτόματα το σύστημα της εταιρείας τα επόμενα $9,95 για τη συνδρομή σας. Οι τρόποι απόκτησης εισοδήματος είναι 6. Θα πούμε τους 3 πιο σημαντικούς. Αν και όλοι είναι σημαντικοί, μπορείτε να τους δείτε σε δεύτερο χρόνο μέσα στο back office σας. Εκεί έχει τα πάντα. Το e-wallet, τα προϊόντα, τα συστατικά, το τι κάνουν, τι περιέχουν και τις αυστηρές πιστοποιήσεις της Αμερικής. Μιας και η εταιρεία είναι αμερικάνικη. Το σύστημα είναι συνδυασμός Unilevel με Matrix που γεμίζει πρώτα από πάνω προς τα κάτω και μετά από αριστερά προς τα δεξιά. Ο πρώτος τρόπος εισοδήματος είναι το Fast Start. Εισπράττουμε κάθε εβδομάδα το 50% της εγγραφής που πληρώνει η δικιά μας σύσταση. Δηλαδή $25 και επιπλέον ποσοστά για τους νέους εγγεγραμμένους μέχρι το 10ο βάθος. Ο δεύτερος τρόπος εισοδήματος είναι το Matrix Bonus. Για κάθε μέλος που είναι στο Matrix μας, ανεξάρτητα από που έχει προέλθει, εισπράττουμε κάθε μήνα το 2,5% της συνδρομής του. Ο τρίτος τρόπος εισοδήματος είναι το Magic Bonus. Είναι ο πιο κερδοφόρος. Λαμβάνουμε 50% στο τι εισπράττει κάθε μας προσωπική μας σύσταση πάνω στις δικές του ομαδικές συνδρομές, αλλά και επιπλέον ποσοστά στο βάθος. Εισπράττει $100, θα πληρωθούμε εμείς 50. Εισπράττει $500, θα πάρουμε τα 250. Χωρίς ψηλά γράμματα, χωρίς ανάγκη υπολείπων ή έξτρα δημιουργία τζίρου ή οτιδήποτε άλλο. Τα έσοδα ποικίλουν ανάλογα την κλίμακα καριέρας και της προσωπικής εργασίας. Οι διαφορές που υπάρχουν με εκεί έξω στο MLM είναι δεν χρειάζεται καν να αγοράσεις ή να καταναλώσεις προϊόν. Όποτε και όταν θέλεις το κάνεις. Τα προϊόντα δεν έχουν πόντους, PV, GV ή οτιδήποτε άλλο. Δεν υπάρχει μηδενική αρχή
μήνα ή κλείσιμο μήνα. Δεν χρειάζεται να γίνουμε ειδικοί, να ξέρουμε τα συστατικά, να είμαστε γιατροί, διατροφολόγοι, σύμβουλοι ομορφιάς, ώστε να πείσω για να γίνει ο τζίρος. Δεν χρειάζεται υπόλοιπος τζίρος ή υπόλοιπο δίκτυο να δημιουργήσω ώστε να πληρωθώ. Δεν γεμίζω το σπίτι μου με προϊόντα, γιατί δεν υπάρχει μηνιαία υποχρεωτική αυτοκατανάλωση. Ουσιαστικά δημιουργείς με το referral link σου ένα τεράστιο δίκτυο από την άνεση του σπιτιού σου και το μόνο που έχεις να σκεφτείς και να κάνεις είναι η διάδοση αυτής της ιδέας. Γιατί τα έξοδα για όλες αυτές τις απολαβές και τα προνόμια είναι μόνο 0,33 cents την ημέρα. Είναι η συνδρομή τα $9,95 που δίνουμε στην εταιρεία. Γι' αυτό η συγκεκριμένη συνδρομή της Live Good έχει αξία, αλλά και ταυτόχρονα μας πληρώνει. Έχουμε δημιουργήσει ομάδα στο Facebook ιδιωτική για εκπαίδευση και ενημέρωση στις εξελίξεις. Επίσης, σε κάθε εισερχόμενο που κάνει την εγγραφή του, δίνουμε δωρεάν εργαλεία ώστε να κάνει τα πρώτα του βήματα στη δημιουργία του δικτύου. Κάντε κλικ κάτω από το βίντεο στο πράσινο πλαίσιο εγγραφής συνεργασίας και στη συνέχεια κλειδώστε τη θέση σας. Lock in your position. Έτσι ενεργοποιείτε την πλήρη εγγραφή σας στη Live Good ως συνεργάτες. Μπορείτε επίσης πιο κάτω, στο μπλε πλαίσιο My Facebook page, να βρείτε το προσωπικό μου προφίλ ώστε να έρθετε σε επαφή μαζί μου. Ευχαριστώ που είχατε την υπομονή και τον ενδιαφέρον να με ακούσετε. Να είστε πάντα καλά ό,τι και αν αποφασίσετε. Γεια σας.